Κάτω το γυάλινο βουνό, ήταν μια ζωή. Όλοι θυμόμαστε. Πολύ σημαντικά στην κοινωνία του διαμάτια. Αλλά δεν αλέξαμε στο πλοίο ούτε διαμάτια, ούτε πινάκια, ούτε ελπίνια. Μόνο ένα μικρό φλέγμα νερού έφυγε. Λίγο. Όταν είσαι σαφούλη του ξανανέβηκε, έρχεται το γυάλινο βουνό. Καβάρισε το άλογο του και έλα, τα και ξαναγυρίζει. Τα κατάκ και θέλω να ακούσω το θόρυβο. Πώς έτρεχε. Λοιπόν, στον δρόμο όμως που γύρναγε, ενώ έκανε όλο αυτό, συναντάει ένα δράκο. Ο δράκος του λέει, τι έκανε. Πήρε στα θάνατο νερό την ώρα που εγώ έλειπα. Μου έκλεψε στο αθάνατο νερό. Δεν θα σκέφτηκε ο Μεγαλέξανδρος εκείνη τη στιγμή. Μόλις αντίξε το δράκο και ο δράκος του είπε να τον σκοτώσει βεβαίως. Αλλά όταν λέξεις να παλέψεις με έναν δράκο, σκέφτεσαι βέβαια ότι μπορεί να τον σκοτώσεις. Άλλος ή άλλος σκέφτεσαι. Να σε σκοτώσει. Να σε φάει, μπορεί και να σε φάει. Οπότε τι κάνεις, τι άλλο θα σκέφτηκε. Μόλις θα φοβήθηκε πως θα φάει ο δράκος. Να φύγει. Να φύγει, αλλά δεν μπορούσε να φύγει. Κοίταξε να δει. Άμα πετύχεις δράκο, δεν μπορείς να φύγεις με τίποτα. Στο ξέρω θετικά. Αυτό το γράφει σε όλες τις δρακολογίες. Το έχω μελετήσει. Δεν μπορείς να φύγεις. Πρέπει ή να το σκοτώσεις ή να σκοτωθεί. Μπράβο. Θα σκέφτηκε να πιω, θα φάει το νερό τώρα. Θα ριζώσω τον δράκο. Αλλά δεν το έκανε ο Μεγαλέξανδρος. Δεν έκανε αυτή τη λύση. Γιατί νομίζετε ο Μεγαλέξανδρος δεν ήπια το θάνατο νερό ώστε να είναι άπλωτος και να νικήσει τον δράκο. Γιατί νομίζετε. Δεν το έκανε. Μπράβο, πολύ σωστά, γιατί ήταν γενναίος και δεν ήθελε να καταφύγει σε ένα τέτοιο μέσο. Ήθελε μόνος του με τη δύναμή του, με την αξιοσύνη του, με τη λεβεδιά του να τα καταφέρει. Και πάλι, λένε 3 μέρες και 3 νύχτες, πάλι το Μεγαλέξανδρος με τον δράκο. Τελικά, πετύχησε ο Μεγαλέξανδρος και γύρισε από το θάνατο νερό, το μπουκαλάκι του, το πήγε στη σκηνή του, το άφησε εκεί και έλαβε το θάνατο νερό μέσα στο λαϊνάκι του. Αλλά πήγε να κάνει ένα μπάνιο και ήρθε μέσα η αδερφή του και δίψασε, δεν το ήξερε η καημένη όμως, δεν έφυγε. Της είπε ο Μεγαλέξανδρος ότι ήταν το θάνατο νερό, πήγε να δείξει από το παράθυρο και έγινε μορφό. Και γυρίζει τα πέλαγα. Και γυρίζει τα πέλαγα και όταν βρίσκει... Και τι ρωτάει, για μισό λεπτό να μιλήσει και από αυτή, τι ρωτάει. Για να μας πει κάποιος άλλος, τι πρέπει να απαντήσουνε. Όχι, δεν μας τα λες καλά, πρέπει να πεις όλα. Τι πρέπει να απαντήσουμε, ποια λόγια να πούμε. Πολύ ωραία και... Έλα όλοι μαζί, τι θα απαντήσουμε. Ζήγε βασιλεύει και τον κόσμο μοιρεύει. Πρέπει να το ξέρετε, γιατί αν δεν μπροστά στην Γοργόνα, μπορεί άλλος να το ξέρει. Θα σου πρέπει να το ξέρετε. Αν θα μας απαντήσει. Όλο κυρά μου, πεθάνει. Το δουλειά μου στο περάσει. Βέβαια, κάνετε την ουρά του. Στάνει το περάσει στο Σαν να τσακίζουμε ένα καρύδι, τσακίζει το καράβι και πάνε. Έτσι λοιπόν πρέπει να προσέχουμε τους δράκους. Συνήθως όμως, παιδιά, αν έχετε παρατηρήσει τους δράκους, τους νικάνε όλα τα αγόρια. Είμαστε παραλέγκα. Εγώ ξέρω μια ιστορία με έναν δράκο που δεν τον νίκησε τα αγόρια. Θέλετε να σας την πω. Ναι. Αυτό για τα κορίτσια ξέρω. Λοιπόν, ήταν ένα μέρος που είχε έναν δράκο με τη δράκινά του που ζούσαν εκεί μέσα σε μια σπηλιά. Καλά, ωραία, περίκαλα, δεν ήξερε κανένας ότι ήταν εκεί η δράκη, ήταν ήσυχη δράκη, ήσυχη οικογένεια δράκου. Που και που αρπάζανε τίποτα, τρώγανε κανέναν διαβάτη, κανέναν βοσκό, καμιά βοσκοπούλα, λίγα πράγματα. Δεν τίποτα αρνάκια, τίποτα κατσικάρια, κανένα βουλιδάκι, εντάξει, λίγα πράγματα. Μια φορά λοιπόν, σε ένα χωριό, ας πούμε στο Φινίκι, ήταν ένα παλικάρι, το λέγανε Γιάννη. Όχι ο Γιάννης Τηγάνης, ο Γιάννης. Ο Γιάννης λοιπόν βρήκε μια πολύ ωραία νύχη στο Σούλι και αποφάσισε να φύγει από το Φινίκι, να πάει να παντρευτεί, να πάρει τη γυναίκα του από το Σούλι και να τη φέρει πάλι πίσω στο Φινίκι.
Πώς θα ήταν? Καμαρωτός, χαρούμενος. Και όποιος είναι καμαρωτός και χαρούμενος, τι κάνει στον δρόμο? Τραγουδάει, χοροπηδάει, τραγούδαγε λοιπόν ο Γιάννης και τραγούδαγε. Είχε μια πολύ δυνατή και ωραία φωνή. Και τραγούδαγε πολύ δυνατά. Κατηχούσαν. Και ο Γιάννης, το τραγούδι του Γιάννη, ξύπνησε τον δράκοντα. Όχι μόνο τον δράκοντα. Ξύπνησε και τη δρακόντισσα που είχε αϊπνίες εκείνο τον καιρό. Και ήταν πάρα πολύ δύσκολη στον ύπνο. Και βγαίνει ο δράκοντας μπροστά στο Γιάννη και του λέει: δεν μου λες, λέει. Ποιος είσαι εσύ και με ξυπνάς με το τραγούδι σου? Λέει ο Γιάννης: ο Γιάννης έτρεμε. Καταλαβαίνετε πώς έτρεμε ο Γιάννης. Και το τραγούδι του κόφηκε και η χαρά του κόφηκε και η ιδέα του γάμου έφυγε από το κεφάλι του και μόνο δεν είχε δει. Σκεφτόταν αυτό να του δώσει. Γιάννης, κοίταξε τώρα. Δεν φταίω, εγώ είμαι χαρούμενος. Γιατί του λέει είσαι χαρούμενος, εγώ δεν είμαι χαρούμενος. Θα σε φάω. Γιατί μα ξέρεις, εγώ πήγα να παντρευτώ. Εγώ έχω παντρευτεί, του λέει. Θα σε φάω. Λέει Γιάννης, άσε με, σε παρακαλώ, μην με τρως, μην με φας. Όχι, του λέει, τρέμεις ένα πατροπάκι, είσαι, θα σε φάω. Λέει ο Γιάννης, κοίταξε, άφησέ με, ήταν έξυπνος όμως ο Γιάννης. Άφησέ με, να πάω να παντρευτώ και στο γυρισμό με τρως. Που θα είμαι και καλοφάγος, γιατί στο γάμο τρώμε, πίνουμε, ξέρετε τι ωραία που περνάμε. Και δεν μπορούσε να περάσει από αλλού, πρέπει να ξαναγυρίσει από εκεί. Μου δίνεις το λόγο σου, λέει ο δράκος. Γιάννης τι να κάνει. Ή το λόγο του θα δουν, ή τη ζωή του θα δουν. Πάντα θα δώσει το λόγο του. Του δίνει το λόγο του, θα ξαναπεράσει από εκεί και την επόμενη φορά θα το φάει. Ο Γιάννης όμως από εκεί πέρα, όπως καταλαβαίνετε, προχωρούσε κατά το σούλι, αλλά πώς προχωρούσε, η καρδιά του ήταν μαραμένη. Ούτε τραγούδια, ούτε τίποτα. Φτάνει εκεί, τον βλέπει νύφη, αλλιώς της είχε φανεί, λεβέντης της είχε φανεί, σαν μαραγιασμένο τον βλέπει. Παρεξενεύτηκε η γυναίκα, τι έχεις κάνει, τι έχεις καλέ μου. Αυτός που να τον πείσει, δεν έλεγε τίποτα. Τέλος πάντων γίνεται ο γάμος, γίνονται τα παιδιά, τα καθλέσματα, τα τραπέζια, τα σφαχτά, τα κρασιά, τα τσίπουρα, ξέρω τι άλλο. Οι πίτες, τι άλλο. Τι άλλο είχε στο γάμο. Όλους, τι άλλο ήθελε. Δεν είναι αυτά που λένε μέλη. Κλαρίνα, να τα κλαρίνα παίξαν, έγινε εκεί. Όχι σε παιδιά, σε παιδιά, στο σούλι. Πάει πάρα πολύ δίπλα, ναι, γιατί η γυναίκα μου είναι μανιά. Όχι ρε παιδιά. Εδώ δεν τις κάνεις και έτσι. Είμαι και άλλο. Χάρηκε ο Γιάννης, και να περάσω κρυφά και δεν μιλάμε καθόλου και δεν κάνουμε θόρυβο, οπότε να γλιτώσουμε από τον δράκο. Πραγματικά λοιπόν, ξέρει τη γυναίκα σου. Σιγά σιγά να τραγουδάς. Μην τραγουδάς καθόλου, μην μιλάς. Παραξενευτεί πολύ. Σου νιώθησε έτσι, είχε αρχίσει να στενοχωριέται με τον Γιάννη της. Αλλιώς είναι εκείνη. Τι είχε, τι του συνέβαινε. Φτάνουμε και κοντά στο λιμέρι του δράκου. Ο Γιάννης τώρα είχε γίνει άσπρος. Θα δει πρώτα στο παντελόνι σου είχε γίνει άσπρος. Κάτασπρος. Προχωρούσε, ένα βήμα έκανε μπρος, 2 βήματα έκανε πίσω. Και εκεί που νόμιζε ότι τα είχε καταφέρει και είχε γλιτώσει, κοιτάει μπροστά το δράκο. Αχά, λέει ο δράκος, μόλις βλέπει το Γιάννη και βλέπει και την καλή του. Του λέει, λέει, βλέπω ότι τώρα έχω και πρωινό, έχω και μεσημεριανό, έχω και προσφάιε, έχω και καλό γεύμα. Πότε θα φάω εσένα, λέει, και θα φάω την καλή σου. Ούτε δουλειά, ούτε λαλιά, έτρεμε. Τον κάνει πέρα και κυρά του, λέει του δράκου, τι είναι αυτά που λες, κυρδράκε, τι νομίζεις ότι θα κάνεις, κύριε δράκος, εγώ λέει θα σας φάω. Ήρθαμε ο άλλος και μου είχε ο κόμμα. Πήγε πίσω από τη ζωή. Πήγε. Καλά κάνει ο πατέρα και πήγε πάνω την καλύβα και κατέβω και έκανε την καλύβα. Έβαλε για λούκι. Πούσκωσε η κοιλιά του και το άλλο που περίπτεται τώρα είχε πάνω στα πόδια. Κάνε παραπέρα, κάνε παραπέρα. Εδώ έχει πολύ. Γιαούρτι μικρό. Γιαούρτι, αυτό είναι. Εδώ είναι το πολύ. Γιαούρτι είναι αυτό. Όλα μου σαν το στο είχε πληρωμένο. Γιαούρτι είναι αυτό. Γιαούρτι είναι κι άλλο. Κι αυτό. Τώρα γιαούρτι εδώ, γιαούρτι πάλι την μουσακιά. Κάνε άμα σε πιάσω καλύτερα. Να πάω πάντα την καλή βαρε παιδιά. Να, βγήκε το άλλο.
Γιατί φωνάζει αυτό το σπίτι μου να μην σε πιάσω και σε σκάσω πάνω στα καρπούλη. Ωραία, να σκάσει τα καρπούλη. Πήγε του δουλεύει η κουτσά και θα πάει πάνω τα κεραμίδια. Μια κοιτάζει τους αρρούχοι, μια κοιτάζει τα κεραμίδια. Αυτή το τώρα γιάστα τα φτάνει το πρωί. Πού πάει τώρα, με βρω. Ξέχασε το άλλο. Άσε να φύγει το πρωί. Παναγιώτο. Ωραία, να σε πιάσω, θα σε πείσω. Καρπομύρου. Ρε παιδιά, και να με έκανε ρε ο Μπαρμπαϊόλο. Να μου πείτε τον εφοβάμαι. Δεν θέλω να τον πιάσω. Γιατί έτσι τον πιάσω στα χέρια μου, τον Μπαρμπαϊόλο, θα τον εμαυρίσω. Προσέξτε μη πει κανένας όσο θα πάτε ψυχολέγκα καθόλου να το θέλει. Τα μάτια δεν 14. Προσέξτε μη πει κανένας. Ξέρεις ότι σ' αγαπώ και εγώ και ο Πασάλος, γιατί έριξες πέτρα πίσω σου και δεν φαίνεσαι από το σαράρι, δεν φαίνεσαι από το γραφείο, που σε έχω παρακαλέσει να έρχεσαι να πεις το καφέ, δυστυχώς χάθηκες. Πρέπει στα χωριά από τον τάγμα, τι να κάνω, να κάνω το ψωμάκι για τα παιδάκια. Είσαι καλός οικογενειάς, λεφταράς και πιστός του Σαραϊού. Τα ψαμάκι μου βγάζουν κοντά, τι να κάνω. Λοιπόν, Πατρικώτη, σήμερα είναι η καλύτερη μας ημέρα στο Σαραϊ. Έχετε κουβάνα αέρα, όχι. Παραβιάζονται οι πόλοι του μπροστά. Τι λέτε, έρχομαι και στα παιδιά σας να δείτε το ίδιο πράγμα. Και εσύ, στα δικά σου. Ευχαριστώ, ρε. Λοιπόν, Πατρικώτη, όχι μόνο έχουμε καλέσει πολύ κόσμο, παραγιάδες, Οθωμανούς μαζί. Να χορέψουν, να πάνε, να πιούν, να γλεντήσουν, τραγουδιστές θα τραγουδήσουν, χορευταράδες που θα χορέψουν, ηθοποιοί που θα παίξουν νούμερα, τα χειραφιλουργοί, τα καράσια πάνω στα κάνουν, να μια μεριά. Και τούτοι συναντριβάτοι αποφασίσανε όλους τα επιτελείου του Σαραϊού να καλέσουμε και εσάς τους χριστιανούς. Μέσα στο Σαραϊ. Πρέπει να σταματήσουν τα μίση των δύο λαών. Πρέπει να σταματήσουμε να έχουμε την έκδρα μεταξύ μας.
να εκτοπλίσουμε τα ποτήρια, να πελαστούμε, να χορέψουμε, να πάμε και να πιούμε. Να είστε καλά. Λοιπόν, εδώ όμως η γυμνατεία του Ταλαντιές που είμαστε, πρέπει να στηθεί η κούνια του Σαραγιού, όσοι περνάνε να έρθουν στο Σαράγι, να θυμηθούν τα παιδικά τους χρόνια, να κουνηθούν αν θέλουν. Οι δε νέοι να μάθουν πώς διασκέδαζαν οι παλαιοί με το τίποτα διασκέδαζαν όλοι οι άνθρωποι. Να είστε καλά πολλά. Εγώ δεν ξέρω να κάνω το κουνιέλι. Έχεις υποσχεθεί ότι θα φέρεις τον κουνιέλι. Ναι, να πάω. Εδώ με γρήγορη διαταγή του Πασά που πηγαίνεις. Έλα μέσα στο Σαράγι. Έλα στο γραφείο που θα σε περιμένω να συζητήσουμε τα λεπτομέρειες. Ό,τι στοιχεία. Είδατε παιδιά, που λέει παρεμία. Ποτέ μην απελπίζεται ο άνθρωπος. Ο Θεός ξημερώνει για όλο τον κόσμο. Τι κάθομαι τώρα και δεν αρχίνω να πάω πρώτα στο γραφείο και μετά να παρουσιάσω τον Πασά. Λοιπόν, χορηγές, παιδί. Ναι, μαμά. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να σε παντρέψω. Ευχαριστώ, παπά. Σου δίνω το καλύτερο αξιωματικό που θα με αντικαταστήσει στον θρόνο μια μέρα. Το ξέρω ότι το μάτι μου εκεί είχε πέσει. Δεν έπεσες έξω. Θέλω λοιπόν χαρά, κέφι και γέλιο σε όλους τους προσκεκλισμένους που έχουμε στο Σαράγι να έρθουν. Μείνετε ήσυχος, παπά, και όλα θα πάνε καλά. Σε ευχαριστώ, παιδί. Ήταν ένα γαϊδαρός, πλένε με γαλάτια, πλένε με γαλάτια. Είδατε παιδιά ωραία μερσεντές. Τελευταίο τύπο, την Ιταλία το κοπέλι. Εδώ έχει και κουμπιά. Τα βλέπετε τα κουμπιά. Για κάντε ησυχία να δούμε τι κάνουν τα κουμπιά. Πατάς το ένα κουμπί και σηκώνουν τα τζάμια. Βλέπετε, να το πατάς το άλλο κουμπί, κατεβαίνουν τα τζάμια. Να με ρίξεις τζάμια. Για να μένει, το βρήκες ευκαιρία να με ρίξεις κάπου. Στον δρόμο μου. Πρέπει που είναι σε να με ρίξεις κάτω. Πρέπει που πάνε. Πρέπει που πάνε και όπα ότι θα με ρίξεις τζαναμπέδι, κοίταξε και καμαρώνει τώρα. Τον εβλέπετε, θα το γύψει το σκαρπάνι. Σήκω να φύγουμε πάνω ρε και γίναμε ρε φίλοι. Σήκω σήκω πάνω, έτσι πάνω ρε. Όχι έτσι, ωραία, το όραμα κάνανε κι όλο κατήφορο. Κάνει τις στροφές που ερχόμουν, ζαλίστηκα είδες και κατήφορο να βρεις. Άντε πάνω. Αυτό έτσι, τα κατάλαβε. Τι είναι αυτό? Α, είναι κεραία τηλεοράσεως. Κατέβασε και δεν έκανε τζαναμπέδι, κατέβασε την άλλη. Εγώ είμαι πίσω μπρος που λέει και λέει τζαναμπέδι, να πει τον κύριε τον Εταΐζο. Και προχτές του έχω, του έδωσα και έφαγε έναν τσουβάλια μου. Πνεύμα αρτία του, στον δρόμο που πάγαινε, βρίσκει μια λεπού. Να η αλεπούς. Καλημέρα, καλή. Βρε καλώς το μαλαγάνα. Είναι αυτά. Πάπου να σου κουλωθεί το χέρι, τρομά να σου έρθει να βαράς πάντοτε μες στη μέση του δρόμου. Η άλλη φορά θα σε πηγαίνω στο πεζοδρόμιο. Δεν βλέπεις λιγάκι και έρχομαι για δουλειά. Όποτε έρχεσαι για δουλειά, ξύλο το εγώ, φεύγεις εσύ, το τρώω το υπόλοιπο εγώ. Ναι, αλλά σήμερα έχουμε το Πασά κοντά μας. Το Πασά, ποιο Πασά ρε, όχι να βλέπεις, μόνο για φαΐ. Τι να κάνω. Λοιπόν,
Σήμερα έχουμε την κούνια του Σαριού. Τι θα πουλάμε? Την κούνια! Τα σαπούνια. Ποια σαπούνια δε? Κούνια, κούνια! Είναι μεγάλα φαίνεται. Ποια? Τα μπαστούνια. Τα μπαστούνια τρομάρα να σου πει, θυμάσαι ακόμα? Πάω να πάρω την άδεια και κάτσε να σου εξηγήσω. Να σου πει ο κομμάτι. Όχι, όχι, κάτσε εδώ. Γιατί να κάτσω εδώ? Μες στον ήλιο. Περίμενε. Πρέπει άμα πιάσει κουβέντες στην εργασία μου. Δεν είσαι καλά. Περίμενε. Δεν πάμε καλά. Θα τα βγάλει όχι. Θα ξαπλώσω εγώ εδώ και άμα θες έλα. Δεν μην έρθεις. Θα εκμεταλλευτώ και την ώρα και θα ξαπλώσω. Γιατί έχει πράσινα ποντίκια η κομμενίτσα. Όχι ωραία, δώσ' το λίγο ρε. Γράφει το ρε παιδί. Να με φωνάξετε, να το πιάσω από την ουρά και να το κάνω στο κούρο. Σύμφωνοι. Άμα ξανά την αλήθεια θα το κάνω. Του πιάσα την ουρά και βάλει σαπουνάτι να το πείτε. Δεν νομίζω να γίνει. Παραχωρήθηκε τώρα. Όχι να το πείτε σαν τον ευρωπολογικό. Όσο και ζαλίστηκα, τόσο μας θα το κεφάλι. Έλα εδώ ρε, και να δεις να σου κάνω. Έλα εδώ να δεις, θα σε σπάσω το ψήφο. Τι έχει να γίνει. Κομμάρα να σου πει έπεσε σαν πάνω. Εσύ είσαι να φανταζέρεις. Ναι, και εγώ νόμιζα ότι είσαι ένα μπροντικό. Λοιπόν, πήραμε την άδεια για την κούνια. Και θα τα πουλάμε όλα τα σαπούνια. Κομμάρα να σου πει. Όλα σαπούνια βλέπεις στον ύπνο σου. Δεν λες καριόλα. Έχεις ξανακάνει το κουνιέρι. Την έχω κάνει η κούνια βρε. Κούνια. Ναι. Αυτή είναι η καλοσύνη. Ποια μας είναι η κούνια. Πάει και πόλη να κουνιέται και θα μας δίνει λεφτά. Αλήθεια. Ναι, βέβαια έχει ξανακάνει το κουνιέρι. Τρία παιδιά που έχω μεγαλώσει να τα έχω πουλήσει. Για κούνα να δούμε πως θα κουνάς. Έτσι, πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Πρέπει να είμαι εδώ και βασόμασες. Δεν έχεις δύναμη. Πες πολύ δυνατά. Ναι, πολύ δυνατά. Ναι. Κάτσε εκεί που ήσουν. Εδώ καλά είναι. Άμα τη φας θα καταλάβεις. Κούνα! Για που βιάζεται την πάει, δεν βιάζει μου κόθα που τη δώσω, βιάζεται αυτό το δώσω. Κούνα! Παιδιά να πονήσω. Έρθε μια πρέστο, ξέρει καθόλου. Τι κάνεις θα πάω.
Έτσι που να είναι δουλειά. Αν δείτε κανένα να έχει πελάτη, να με φωνάξετε, να μην τον χάσουμε και τα λεπτά. Κύριε, νερό. Άντε μπράβο. Λοιπόν, να με πουλήσει, γιατί άρχισανε το μπράβο, μπράβο, είσαι και περιπτικό. Ναι, κάτσε καλά, φυσικά μου. Δεν μου λες, θέλω να με πουλήσει, γι' αυτό ανέβηκε. Ναι, αλλά θέλω να μου βάλει και μουσική, θέλω και μουσική. Ωραία, που αμόρφω, έχει ακούσω να κυβίνει ο μάλισο. Που είσαι μάλισο, εδώ είσαι. Είναι δική μου και την έχω χαρίσει στο βασά. Ναι, και θα με πουνά και τσάπα. Τι λες μωρέ. Ναι, και θα με πουνά στο πείμα μέχρι το πρωί. Ναι, μην ξεχάσουν να σου βγάλουν και τη σύνταξη του ΙΚΑ. Καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω τι έκανα. Πήγε. Να και τα καψούλια. Παιδιά, αυτός δεν κατεβαίνει. Δεν πληρώνει και δεν λέει. Τι πρέπει να κάνω. Μην ακούς τα παλιόπαιδα. Ποια είναι παλιόπαιδα, πάνε στο λίγο. Όλα τα παιδιά είναι καλά εδώ πέρα. Παιδιά, προσέχτε. Άμα δείτε άλλο πελάτη να με φωνάξετε. Άντε να μην τι θα γίνει.
Θα πάω στο σώμα να κάνω μια καντάλα. Την έχασε. Ποια έχασα, τη γαλιάρα. Ποια γαλάρα. Κατσινοπούλα. Παιδιά έχασε και τη γαλιάρα και την κατσινοπούλα. Θα πάω και θα ματάσω, αντίο μου κοντό. Απέντε θα πονέμω, παιδιά, προσέχτε κανέναν άλλον πελάτη. Αν δείτε, φωνάξτε με. Δεν δουλειά σε πουλήσω. Μου είπε η μαμά μου το κεφάλι με το παίρνω μαζί. Και δεν είμαι ανακατάξαρο να προναψάνε το κεφάλι. Κεφάλι αυτό για πορτοζέκα. Να το πω στην μαμά μου. Δεν πιάσε πράγμα. Θα κρέω. Πού να με πάρουμε γιατί θα κρέω. Σε πουλήσω. Δεν πήγατε, ρε παιδιά, τι να κάνω τώρα. Να βάλω την όπιστε. Δεν σας τα πούμε. Nero, era un ser que me portó calado, era un ser que me portó calado.